Κωστής Παλαμάς, μία πίκρα. Ο ποιητής, όπως ξέρουμε, έζησε τα παιδικά του χρόνια στο Μεσολόγγι. Αυτά να πολύ στο ποίημά του. Τα πρώτα μου χρόνια τα ξέχαστα, τα έζησα κοντά στα Ακρογιάλη, στη θάλασσα, εκεί τη ρηχή και την ήμερη, στη θάλασσα, εκεί την πλατιά, τη μεγάλη. Και κάθε φορά που μπροστά μου η πρωτάνθιστη ζωούλα προβάλλει και βλέπω τα ονείρατα και ακούω τα μιλήματα των πρώτων χρόνων κοντά στα Ακρογιάλη. Στενάζεις καρδιά μου, το ίδιο ένα στέναγμα να ζούσα και πάλι, στη θάλασσα εκεί τη ρηχή και την ήμερη, στη θάλασσα εκεί την πλατιά τη μεγάλη. Μια μέρα είναι η μοίρα μου, μια μέρα είναι η χάρη μου, δεν γνώρισα κι άλλη. Μια θάλασσα μέσα, σαν λίμνη, γλυκόστρωτη και σαν ωκεανός ανοιχτή και μεγάλη. Και ναι, μες στον ύπνο μου την έφερε το όνειρο κοντά μου και πάλι. Τη θάλασσα εκεί τη ρηχή και τη ήμερη, τη θάλασσα εκεί την πλατιά τη μεγάλη. Και με τη σολίμωνο μια πίκρα με πίκρανε, μια πίκρα μεγάλη, και δε μου τη γλύκανες πανόριο ξεγνάντεμα της πρώτης λαχθάρας μου, καλό μου Ακρογιάλη. Ποια τάχα φουρτούνα φουρτούνιαζε μέσα μου και ποια ανεμοζάλη που δεν μου κοίμιζες και δεν την ανάπαυες πρωινό ξαγνάντεμα κοντά στα Ακρογιάλη. Μια πίκρα είναι αμίλητη, μια πίκρα είναι αξίγητη, μια πίκρα μεγάλη, η πίκρα που είναι άσβηστη και μέσα στον παράδεισο τον πρώτο μας χρόνο κοντά στα Ακρογιάλη. Κωστής Παλαμάς γεννήθηκε στην Πάτρα από γονείς Μεσολογγίτες το 1869 και πέθανε το 1943.